Και στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής έχουμε την αντιπρόεδρο του Διοικητικού Συμβουλίου, την κυρία Γεωργία Γαλιού, η οποία έχει μια ιδιότητα πέραν του αντιπροέδρου, που είναι ακόμα πιο σημαντική. Είναι νοσηλεύτρια. Ζει λοιπόν μέσα από αυτό καθημερινά και είναι και διευθύντρια της νοσηλευτικής υπηρεσίας του νοσοκομείου Παπαμακάριστος, επίσης ενός νοσοκομείου που έχει δείξει όλα αυτά τα χρόνια το τεράστιο έργο που προσφέρει στους ανθρώπους. Καλημέρα κυρία Γαλιού, καλημέρα σας. Καλή σας μέρα, ευχαριστώ για το βήμα. Παγκόσμια ημέρα ανακουφιστικής φροντίδας σήμερα και αντιλαμβάνομαι όταν αντιμετωπίζεις και ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα υγείας και δεν ξέρεις και τι σου ξημερώνει, πόσο σημαντικό είναι να υπάρχουν και δράσεις που να το ενισχύουν αυτό. Να ενισχύουν τη βοήθεια σε αυτούς τους ανθρώπους και στις οικογένειές τους. Πραγματικά είναι πάρα πολύ σημαντικό. Σήμερα λοιπόν, τα είπατε, κάνετε μια υπέροχη εισαγωγή, κατατοπιστικότατη. Να πω εγώ με τη σειρά μου ότι η σημερινή μέρα, γιατί σήμερα πραγματικά είναι η μέρα που γιορτάζει, το δεύτερο Σάββατο του Οκτώβρη, που γιορτάζει η Παγκόσμια ημέρα ανακουφιστικής φροντίδας και ξενώνων. Είναι μια μέρα και μια ευκαιρία για ευαισθητοποίηση, κινητοποίηση και υποστήριξη της ανακουφιστικής φροντίδας από τις κοινότητες και τις κυβερνήσεις σε όλο τον κόσμο. Τα στατιστικά που δώσατε σε ανάγκες από τον Παγκόσμιο Άτλαντα Ανακουφιστικής Φροντίδας είναι πραγματικά απογοητευτικά. Ναι. Εμείς λοιπόν εδώ στην Ελλάδα κάνουμε μια προσπάθεια με το Σύλλογο Νοσηλεία που προείπατε. Και θέλω να πω σχετικά τι κάνουμε και τι είναι ο Σύλλογος Νοσηλείας. Μάλιστα. Είναι λοιπόν ένας πιστοποιημένος μη κερδοσκοπικός οργανισμός, ο οποίος ιδρύθηκε το 2001 από μια ομάδα εργαζομένων στον χώρο της υγείας που διαπίστωσαν την ανάγκη του χρόνια πάσχοντα ασθενή της συνέχισης, η ανάγκη δηλαδή της συνέχισης της φροντίδας αφού φύγει από το νοσοκομείο, και φροντίσαμε να την καλύψουμε κατοίκων σε ασθενείς που είναι ευάλωτοι και δεν μπορούν να μετακινηθούν είτε λόγω της νόσου είτε λόγω της ηλικίας. Η νοσηλεία παρέχει από το 2001 που ιδρύθηκε μέχρι και σήμερα σταθερά δωρεάν ολοκληρωμένη κατοίκων ανακουφιστική φροντίδα. Έχει μεγάλη ποικιλία προγραμμάτων τα οποία υλοποιεί και παρέχει ανακουφιστική φροντίδα και νοσηλεία στο σπίτι σε ευάλωτους ασθενείς που έχουν χρόνια και απειλητικά για τη ζωή νοσήματα. Εκπαιδεύει τον ασθενή στην αυτοφροντίδα, εκπαιδεύει το συγγενή φροντιστή στη φροντίδα του ανθρώπου τους. Διοργανώνει διαζώσεις και διαδικτυακά επιστημονικές εκδηλώσεις ευαισθητοποίησης και εκπαίδευσης των φροντιστών. Έχει εκδώσει το πρώτο βιβλίο ανακουφιστικής φροντίδας και νοσηλείας στο σπίτι. Διαθέτει κοινωνική αποθήκη με υγειονομικό υλικό, ορθοπαιδικά είδη και φάρμακα, τα οποία παρέχει δωρεάν στις οικογένειες που έχουν ανάγκη για τους ασθενείς τους. Έχει προσθεθεί πρόσφατα και στις υπηρεσίες μας και η ψηφιακή κλινική, η οποία με φορητό εξοπλισμό που φέρουν οι επαγγελματίες υγείας τηλεϊατρικής στον ασθενή, είναι ένα νέο μοντέλο καινοτόμο για τα ελληνικά δεδομένα διαχείριση του χρόνιου ασθενή στο σπίτι. Η ψηφιακή κλινική υποστηρίζεται από μια πληθώρα ιατρικών ειδικοτήτων, οι οποίοι είναι εθελοντές. Κυρία Γαλιού, επειδή είναι τεράστιο το έργο σας και δεν θα μας φτάσει εκπομπή μέχρι να το πούμε όλο. Θέλω να μου πείτε, επειδή δεν έχουμε πολύ χρόνο, ξέρετε είναι και εξελίξει με το Ισραήλ και πρέπει να το δούμε αναλυτικά. Θέλω να μου πείτε όλοι εμείς πώς μπορούμε να στηρίξουμε το Σύλλογο και τι μπορούμε να κάνουμε προκειμένου και εμείς να ενισχύσουμε τις δράσεις σας. Μπορείτε να συμμετέχετε σε όλες τις εκδηλώσεις που κάνουμε, που διοργανώνουμε, να γίνετε εθελοντές στις προσπάθειές μας, να γίνετε συνδρομητές, να γραφτείτε μέλη. Τι είναι αυτό που ζητάτε κι εσείς από το κράτος προκειμένου να βοηθήσουμε περισσότερο, να βοηθηθούν οι άνθρωποι που υπάρχουν από κάποια σοβαρή ασθένεια και χρειάζονται αυτού του είδους να βοηθήσουν δηλαδή και αντί το αντίθετο να βοηθάτε εσείς και να καλύπτετε κενά του κράτους, να υποστηρίξει και το κράτος το έργο σας?
Το κράτος λοιπόν το Δεκέμβρη του 2022 ψήφισε το νόμο για την ακουφιστική φροντίδα, όμως μένει ακόμα προκειμένου να τεθεί σε εφαρμογή να εκδοθούν υπουργικές αποφάσεις, προεδρικά διατάγματα, να ολοκληρωθεί ο νόμος, να βρεθούν οι πόροι, να δημιουργηθεί το Εθνικό Σχέδιο Δράσης, προκειμένου να έχουν όλοι οι συμπολίτες μας που έχουν ανάγκη ανακουφιστικής φροντίδας ισότιμη πρόσβαση. Μάλιστα. Λοιπόν, πείτε μου λιγάκι το site που μπορούμε να βρούμε πληροφορίες περισσότερες για όλο το έργο αυτό. Ναι. Νοσηλεία.org.gr. Επίσης να πω ότι διαθέτουμε και ηλεκτρονικό κατάστημα πώλησης ειδών. Εκεί μπορούν να κάνουν τις αγορές τους και είναι ένας επίσης ωραίος και σημαντικός τρόπος να μας ενισχύσουν. Πραγματικά. Πολύ ωραία. Έχουμε να πούμε πάρα πολλά, να έχουμε χρόνο. Και έχουμε να πούμε πάρα πολλά και για την καθημερινότητα που έχετε κι εσείς σαν νοσηλεύτρια. Σε επόμενη εκπομπή δεσμεύομαι. Εντάξει κύριε Γαλλιού. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ. Καλημέρα.